θα ακούσουμε όσα καταγράψαμε από τον πατέρα Παντελεήμονα, που μας μιλάει για δικές του προσωπικές εμπειρίες με διάφορα θαυμαστά σημεία που έζησε εκεί, στο κατόφλι του Παναγίου και Ζωοδόχου Τάφου, στον Πανίερο Ναό της Αναστάσεως στα Ιεροσόλυμα, σε αυτήν την πολυετή του διακονία. Το 1994 ήταν Κυριακή, χορστατούσε ο Σεβαστίας Κορνήλιος, έφεγε μετά τη χορστασία κατά στις 9.30 το πρωί. Εγώ ήμουν φύλακας, πέρα στην αποθήκη δικιά μας, γυρίζω μέσα, μου λέει μια μοναχή εκεί πέρα, Παντελή μου, είδα το Άγιο Φως. Είσαι εσύ, τι λες μου, του λέω, ποιο Άγιο Φως? Ήταν τελευταία Κυριακή του Ιουνίου, το 1994. Πήγα μέσα στον Πανάγιο Τάφο, έφτιαξα τα κεριά, βγαίνω όξω, κάθομαι αριστερά στον προθάλαμο του Αγγέλου, κοιτάζω και βλέπω πραγματικά μια τρομερή αστραπή πίσω από την απαράσταση, στη δεύτερη πόρτα που υπάρχει η απαράσταση της Αναστάσεως, ο Τάφος, ο Κύριος, ο Άγγελος ο Γαβρίλης δεξιά που ήταν ο Άγγελος του Αγγέλου στο Λίθο και δεξιά οι τρεις μυροφόρες. Και βλέπω πραγματικά πίσω από τον Κύριο, εκεί από το μάρμαρο, μια κοφτή αστραπή. Και σκέφτηκα, λέω, αν ήταν φλας, θα χτυπούσα πάρα στο μάρμαρο. Ξανακοιτάζω, βλέπω από δεξιά του Τάφου, από αριστερά. Και τόσο εννοούσα ότι είναι το Άγιο Φως. Για 10 μέρες ακριβώς ο Λικρούβο μου, όταν παραλάβα τον Άγιο Τάφο, γίνεται αυτό το πράγμα. 10 μέρες ακριβώς. Και ήταν, όπως σας είπα, τον καιρό που οι Ισραηλίτες έκαναν διπλωματικές σχέσεις με τους καθολικούς στο Βατικανό και τα υπόλοιπα. Μου τηλεφώνησα ο Μακαριστό Πατριάρχη από το Άγιο Όρος, διάφοροι. Μου λέει, ρωτήστε για τον Παντελεήμονα. Και εγώ τους έλεγα, λέω, αυτό είναι ένα σημείο του Κυρίου που σαν να μας λέει, εσείς διακονείτε εδώ με θυμό πάσα στις μέρες της ζωής σας. Εγώ είμαι κοντά σας. Και αυτό είναι. Τώρα τι υπογράψετε, αυτοί γνωρίζουν, που ο Θεός γνωρίζει. Πέρα τότε τον Παναγιώ Τάφο 23 χρόνια, έχω δει πάρα πολλά έχω ζήσει. Πολλές φορές έχουν έρθει άνθρωποι με πονηρά πνεύματα και βλέπω πως εκδηλώνονται και όλα. Αλλά μια συγκεκριμένη στιγμή ήρθε κάποια κοπέλα. Η κοπέλα αυτή ήταν κάποιος κακός άνθρωπος, έκανε τη μαύρη μαγεία όπως μας έλεγε. Προσπαθούσαμε να την βάλουμε στον Άγιο Τάφο μέσα, δεν έμπαινε, δεν ήταν αυτό το πονηρό πνεύμα. Την τραβούσαμε, μπήκε. Όταν μπήκε πια στον Πανάγιο Τάφο, ασκήνηξε και μου γκριζε αυτό ο πονηρός. Του λέω εγώ έτσι, όπως θα με... Λέω, ρε Βόδη, γιατί μου γκρίζεις έτσι? Πρώτη αυτή μου λέει, λέω, γιατί μου γκρίζεις, τι γίνεται? Μου λέει, ο Ναζωραίος. Λέω, πού είναι ο Ναζωραίος? Λέει, κοιμάται στην πλάκα. Το βλέπεις? Το βλέπω. Ω Θεέ μου, του λέω, ο Χριστούλης εδώ μέσα αυτή τη στιγμή είναι. Κατεβάζω μια γραμμή καντήλια, η οποία την κοπέλα της είχε κάνει τις κλειδώσεις να μην δουλεύουν, σαν την είχε κάνει σαν ξύλο δηλαδή. Βάζω το δάχτυλο μου μέσα στο ένα καντήλι, της έκανε ένα σταυρό στο κούτουλο και την άφησε, δηλαδή δεν έφυγε το πράγμα, αλλά την άφησε και ήταν με κάποια. Και της λέω, δεν το κατάλαβα. Και της λέω, είπες ο Χριστός είναι μέσα. Δεν το κατάλαβα. Άρα μίσο, είδε το πονηρό πνεύμα να πούμε, και λέει, έβλεπε το Χριστό μέσα εκεί, γι' αυτό μου γκριζε αυτά. Κάποια άλλη στιγμή ήρθε κάποιος αρχιερέας γνωστός με το διάκονο και με ένα ιερομόναχο και έφερε μια κοπέλα η οποία κι αυτήν από μαγεία ήταν κι αυτή, κάποια δυστυχώς γειτόνισά της, όπως μου είπε η ίδια, της έριξε κάποια πράγματα, τα πιάσε η κοπέλα και στο μέρος που το έβρε σήμερα έχει κάνει μια εκκλησία του Αγίου Ραφαήλ Νικολά Κυρινούλας, πανηγυρίσει στη Λαμπροτήρη και τραπεζώνει, όσοι και να πάνε τους τραπεζώνει. Είχε τρομερό πονηρό πνεύμα και την έφερε ο ίδιος ο δεσπότης στα Ιεροσόλυμα να προσκυνήσει και να την βοηθηθεί η κοπέλα. Όταν λοιπόν την πηγαίνει κάτω στην έβρεση του Τιμίου Σταυρού, την έπιασε εκεί, της έσφυγε εδώ το λαιμό. Σε πάρε πολύ μεγάλη αυτή που η κοπέλα ξεγρούλωνε από το σούξο, δεν μπορούσε να πάρει αναπνοή. Και στέλνει το διάκονο δεσπότη, μου λέει, Παντελή μου, εγώ ήμουν φύλακας εκείνη τη στιγμή. Μου λέει, Παντελή μου, την έπιασε το πονηρό πνεύμα την κοπέλα, πάω εγώ, την βλέπω που πραγματικά είχε ξεγρουλόξει, την έσφυγε εδώ στο λαιμό.
Την έβγαινα από την δαμασκάλη, της λέω, έλα, λέω, πάμε να περπατήσουμε τώρα. Λέει το πονηρόπλο και μου λέει, Παντελή, ξέρω που με πας. Λέω, δεν ξέρεις. Παντελή, ξέρω που με πας. Λέω, δεν ξέρεις. Παντελή, ξέρω που πάμε. Εντάξει, πού πάμε. Παντελή, με πας στο φαρμακείο σου. Λέω, βρε, είπες μια αλήθεια. Εκεί πάμε. Πώς το κατάλαβες, λέω, εκεί πάμε. Έχω ωραίο φαρμακείο, του λέω. Παντελή, μισθώ το φαρμακείο σου. Δεν το θέλω. Λέω, όχι, έχω ωραίο φαρμακείο, θα πάμε εκεί, του λέω, εκεί πάμε. Πάμε εκεί στο αποθηκάκι που έχω. Βγάζω το Άγιο Ευχέλιο, το Άγιο Λάδι, σταυρώνω, της δίνω και πίνει λίγο αγιασμό και την άφησε. Δηλαδή δεν έφυγε το πνεύμα, λέμε. Η κοπέλα μετά γύρισε σε πολλούς Αγίους Γέροντες, την διαβάσαν και σήμερα αυτή η κοπέλα είναι μια χαρά. Δόξα τω με τη βοήθεια του Θεού. Και γιορτάζει κάθε Λαμπροδίτη τον Άγιο Ραφαήλ και την Αγία Νικόλα και την Ειρηνούλα και τραπεζούν όλους όσοι και να πάνε εκεί στο εκκλησάκι θα τους τραπεζώσουν. Αυτό είναι. Άλλη φορά πάλι είμαστε, θυμάμαι πολλές περισσότερες, ήρθε κάποια κυρία, ήταν από εδώ από την Αθήνα, όταν μπήκε λοιπόν στην Αγία Αποκαθήλωση, φωνές τρομερές, αυτή η στρομέρα μου λέει τι γίνεται, τρομερό, Χριστέ μου βοήθαμε, Χριστέ μου βοήθαμε, Χριστέ μου βοήθαμε, Χριστέ μου βοήθαμε. Έρχεται στον Πανάγιο Τάφο το ίδιο, κλάματα, φωνές, στην Άγιο Γολγοθά το ίδιο. Τίποτα, λέμε αυτή η γυναίκα έχει τρομερό. Δεν μίλησαν. Έφυγε η γυναίκα. Μετά από 10 μέρες να την με έναν κύριο μαζί με μια τόση μεγάλη αγκαλιά, κόκκινα τριαντάφυλλα. Να πλάματα, να φωνές, κλάματα. Ευχαριστώ Χριστέ μου, Χριστέ μου ευχαριστώ, Χριστούλη μου ευχαριστώ. Φώναζε πάλι και στην Αγία Αποκαθήλωση και στο Πανάγιο Τάφο και στο Γολγοθά. Στο τέλος του λέω, παιδί μου, τι έχεις πάθει εσύ και πού ήρθες πριν 10 μέρες, πόναζες, βοήθαμε. Τώρα, λέει, θα σας πούμε την ιστορία μας. Ήταν σύζυγός του ο άνθρωπος. Τότε ερχόντουσαν τα κρουαζεόπλια στο κάτω στο Ισραήλ. Κάποιος λοιπόν, απάνω στο πλοίο, ρωτά τον σύζυγό του, ο απονήρος ο άνθρωπος, του λέει, θα πάτε σε Ιερουσάλημα. Ναι, θα πάω, θα προσκυνήσω. Λέει, μπορεί να μου πάρει αυτό το πακέτο. Να μην σε πω, ο άνθρωπος απονήρος, λέει, ναι, θα το πάρω. Θα κάποιος έρθει και θα σου το δώσει και θα το ζητήσει σε σένα. Βγαίνοντας έξω, του λένε, λέει, κάποιος μου το έδωσε στο βαπόρι για να το πάρω. Λέει, το ανοίγουν στο τελώνι και τι να δουν, χασίσει. Μέσα 30 χρόνια φυλακή κατευθείαν. Ο άνθρωπος, βρε παιδιά, αυτό και αυτό συμβαίνει. Τίποτα, πού να βρω. Ήρθε λοιπόν εκεί η σύζυγός του, όπως είπαμε στην αρχή, έκανε αυτό παρακάλεσε στον Κύριο και όπως μας είπε η ίδια μετά, 2 μέρες πριν να γίνει το δικαστήριο πάλι, βλέπει τον Κύριο σε κάποια πόρτα, ανοίγει η πόρτα, της έκανε έτσι και είχε χαμογελώσει ο Κύριος. Κάτω το κεφάλι έτσι και 3 φορές άνοιξε και έκλεισε. Γίνεται το δικαστήριο και αθεώθη ο άνθρωπος. Λοιπόν, αυτό καθαρό θαύμα. Έφερε αυτά τα τριαντάφυλλα, έκλαψε, έφυγε και φύγανε για την Ελλάδα πίσω και οι δύο μαζί, που 30 χρόνια φυλακή για το τίποτα δεν είναι λίγο πράγμα. Πάρα πολύ. Μια άλλη να σας πω και αυτή στο Γολγοθά, ήταν ώρα από δείπνο, είμαστε οι πατέρες εκεί πέρα. Λοιπόν, όταν βγήκε λοιπόν αυτή η κοπέλα πάνω, στο τελευταίο σκαλί στο Γολγοθά, πάρτε κάτω. Και ερχόταν σκουίζοντας σαν φίδι. Φαίνεται είχαν κάνει μάγια με φίδι, δεν ξέρω ακριβώς πώς έγινε αυτό. Ήταν ένα ιταλικό γκρουπ, έρχεται κάτι Ιταλή, μου λέει, πάτε τι γίνεται εδώ, πονηρό, σατανάς είναι. Λέω, ναι, αυτό είναι πονηρό πράγμα, είναι αυτό που βλέπετε. Όταν λοιπόν ήρθε μπροστά μετά από ταλαιπωρία και σκουές, όταν ήρθε λοιπόν μπροστά στην Αγία Τράπεζα του Γολγοθά, πριν να μπει από κάτω εκεί, αμολά μία έτσι, κάνει εμετό όλο αφρούς, Παναγιώ. Είμαστε όλοι οι πατέρες εκεί, σας είπα, ήταν η ώρα από δείπνο. Του λέω, βρε βορομερέ, εδώ ήρθες να λερώσεις το μέρος, σκούπισε αμέσως. Όχι, δεν τα σκουπίζω, να το σκουπίσεις εσύ. Καλά λέω, να το σκουπίσεις εδώ. Πάλιο καλό γερέ, με έκαψε η ταπείνωσή σου. Αυτό η απάντηση μου έδωσε πολύ ωραίο πνεύμα. Και λέω στους αδερφούς και πατέρες εκεί, λέω, κοιτάτε, αυτή τη στιγμή ο Χριστός τι μας διδάσκει. Τι είναι η ταπείνωση. Ακούσατε, είπε ο πονηρός. Με καίει η ταπείνωσή σου να μου. Και όντως τα καθάρισα εγώ αυτά τα αφρούς που έβγαλε για αυτά. Και η ταπείνωση είναι μεγάλη αρετή. Ο Κύριος δίνει χάρη. Αυτοί που έχουν υπερηφάνεια τους ταπεινώνει. Λοιπόν, μεγάλη αρετή είναι η ταπείνωση να έχει ο κάθε άνθρωπος.
Και πολλά άλλα λυκούρι μου τόσο από πολλά, θυμάμαι πάρα πολλά πράγματα. Ο Δανίλη μου είχε πάρα πολλά δικές του αυτές φορές το ναό. Και όμως ο Δανίλη αγαπούσε τόσο πολύ τον ναό που πέθανε πραγματικά μες στον ναό. Ήταν άνθρωπος που αγαπούσε τον ναό, αλλά και το ελληνικό. Κάτι αυτό το ελληνικό ήταν πολύ. Και θυμάμαι που έλεγε πολλές φορές το παρακαλούσαν και groups να τους μιλήσαν, πει, λέει, είστε τυχεροί όλοι εσείς, γιατί ο κάθε προσκυνητής, εγώ πίστευα ότι ήταν κάλεσμα του Θεού ίδιο το Χριστό να έρθει στα Ιεροσόλυμα. Παίρνει μεγάλη χάρη. Τα Ευαγγέλια τους έλεγε, θυμάμαι αυτές τα λόγια του, είναι 4 γραμμένα στα ελληνικά, αλλά εσείς ως προσκυνητές που έρχεστε στους Αγίους Τόπους, γυρνάτε όλα τα προσκυνήματα και προσκυνάτε, γράφετε ένα 5ο Ευαγγέλιο στην ψυχή σας και στο νου σας, στην καρδιά σας. Βλέποντας όλα αυτά που γράφουν τα 4 Ευαγγέλια, τα βλέπετε πια σε εικόνες, και αυτό είναι ένα 5ο Ευαγγέλιο για σας, και σας πάντα ευχόταν αυτό να το ζήσετε σε όλες τις ζωές, να το έχετε μέσα στην ψυχή σας. Και όντως ο κάθε προσκυνητής που έρχεται στα Ιεροσόλυμα προσκυνάει και του γεννιέται πια η επιθυμία να ξανάρθει και να ξανάρθει, και σήμερα με το δυνατότητα ο καθένας έρχεται και 1 και 2 και εγώ ήξερα κάποια κυρία είχε έρθει 33 φορές στα Ιεροσόλυμα. Είναι μαγνήτης πια, παίρνει μεγάλη χάρη από το Θεό, και αυτό πιστεύω και εγώ βέβαια, ότι ο κάθε προσκυνητής είναι κάλεσμα από το Θεό και έρχεται.